Γράφει. Γεια σας παιδιά, τι κάνετε? Για φέτος να το έκανα αυτό. Αυτό τώρα όλο θα κουμπούν, εννοείται. Όχι ρε, το βάλω όλο όπως είναι, είναι τέλειο. Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πώς είσαστε, πώς την έχετε? Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο, σε αυτό εδώ το κανάλι. Σήμερα το θέμα του βίντεο είναι οι αμήχανες στιγμές σας στο σεξ. Με το σύντροφο ή με τη σύντροφο. Σας ρώτησα στο Instagram να μου πείτε έτσι τις juicy στιγμές σας, τέλος πάντων, μου τις στείλατε και εμείς σήμερα θα τις διαβάσουμε και θα τις σχολιάσουμε. Πάμε να κάνουμε λοιπόν κουτσομπολιό σήμερα, με τη δική σας άδεια, βεβαίως, βεβαίως. Πριν όμως ξεκινήσουμε το βίντεο, σας παρακαλώ πάρα πολύ μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe, comment, like, όλα αυτά τέλος πάντων τα ωραία. Μην είσαστε τσίπηδες, κάντε τέλος πάντων. Και hate να κάνει που μου αρέσουν. Πάμε να ξεκινήσουμε. Πάμε να ξεκινήσουμε. Α, καλέ, δεν σας παρουσίασα εδώ τον τύπο, ποιος είναι? Ποιος είμαι εγώ? Λοιπόν, Περαστικός. είναι ο γκόμενός μου. Ελπίζω να μην το δει ο άντρας μου αυτό το βίντεο. Εννοείται. Λοιπόν, παιδιά, από εδώ ο Ευγένιος, ένας υπερκαλατούχος, μοναδικός, ανεπανάληπτος τύπος, τον οποίο έτυχε να τον παντρευτώ. Είναι ο άντρας μου. Όσοι είσαστε από το Instagram θα το ξέρετε. Όσοι δεν είσαστε στο Instagram, παιδιά, ελάτε και στο Instagram να τα λέμε. Λοιπόν, ούτε μήνα δεν είχαμε κλείσει και ενώ ήταν χαμηλά και δούλευε με τη γλώσσα του, ξαφνικά νιώθω να απομακρύνεται, τον βλέπω να σηκώνει κεφάλι, να ρίχνει ένα ωραίο γερό ρέψιμο και να συνεχίζει εκεί τη δουλίτσα του. Σαν να μην έγινε τίποτα. Εννοείται πως πέθανα στα γέλια και δεν κάναμε τίποτα εν τέλει. Εντάξει. Έλα ρε, χάλασε η φάση. Σου έχει τύχει να θέλεις να ρευστείς στο σεξ? Πολλές φορές μου έχει τύχει να τέτοιο. Με μένα. Ναι. Δεν έχεις πάει και με άλλη? Όχι, καθόλου με καμία. Εσύ είσαι η πρώτη μου. Ναι. Και η τελευταία? Και εννοείται. Οκ. Λοιπόν, καθιστώ στον καναπέ αυτός, παίρνω πίπα, Ωραία. του φεύγει κλανίδι, το ήπια όλο. Δεν μου ερχόταν έτσι καμιά φορά να μου φύγει. Στην πίπα. Όχι, Μήπως ξέρεις τι, μήπως αντί να ρούφαγε αυτή φύσαγε. Σωστά, μάλλον δεν ρούφαγες, φύσαγες. Λοιπόν, πάμε τώρα σε μεγάλη ιστορία. Μαζευτείτε. Μας το στέλνει άντρας. Ήμουν γύρω στα 18-19 τότε και είχα σχέση με συνομιλική μου. Μέρα παραμέρα βρισκόμασταν στο σπίτι μου καμιά φορά και αράζαμε στο δωμάτιό μου με τους γονείς μου στο ίδιο σπίτι. Είχαν γνωριστεί με την κοπέλα και όλα τα σχετικά. Γενικότερα βάζαμε μουσική, κλειδώναμε την πόρτα και δίναμε πόνο αφού δεν μπορούσαμε να συγκρατήσουμε τις ορμές μας στα άγρια νιάτα. Μια μέρα είχε έρθει η γειτόνισσα. Τώρα, εμένα. Δεν μας νοιάζει. Μια μέρα είχε έρθει η γειτόνισσα για καφέ στο σπίτι με τη μάνα μου. Εγώ έχω ξεκινήσει να δίνω πόνο μέσα στο δωμάτιο και σε κάποια φάση έχει κάτσει στα 4 κοπέλα και η μούρη μου εμένα κοιτάει φάτσα κάρτα την πόρτα του δωματίου καθώς τη τραβάω και τα μαλλιά με πολύ πάθος. Εκείνη την ώρα ακούω από την κουζίνα με μια φωνή να κατευθύνεται προς τα εμένα να λέει η κυρία Μαρία η γειτόνισσα. Αχ, θέλω να το δω αυτό το έπιπλο που πήρες, Γεωργία μου, η μάνα του. Και πριν προλάβει να τελειώσει η κουβέντα, την κουβέντα η κυρία Μαρία και εμείς μαζί της μπουκάρει στο δωμάτιο αφού είχαμε ξεχάσει να κλειδώσουμε. Έτσι η κυρία Μαρία άρχισε να φωνάζει πω συγγνώμη και να κάνει χαμούλη. Αργότερα μου δημιουργήθηκε μια επιθυμία με την κυρία Μαρία, αλλά δεν προχώρησε η υπόθεση. Ρε την κυρία Μαρία. Απλά η γειτόνισσα ήθελα να πει. Α, plot twist. Λέτε η γειτόνισσα να ήταν ματάκιας. Ναι, χρησιμοποίησε η γειτόνισσα το και καλά θέλω να δω το έπιπλο γιατί ήταν η μάνα εκεί. Τι θα έλεγε? Τι θα έλεγε? Παραπαρομάτι. Εμάς μας έχει συμβεί το κλασικό. Μπήκε από την πίσω πόρτα και είχε λάσπες. Ευτυχώς εκείνος το θεώρησε φυσιολογικό. Εγώ φυσικά ήθελα να ανοίξει η γη να με καταπιεί. Τι πιο φυσιολογικό θα πει κανείς? Δεν το κατάλαβα. Μπήκε από την πίσω πόρτα και είχε λάσπες. Α, εγώ φαντάστηκα. Παιδιά, εγώ φαντάστηκα την πόρτα του σπιτιού. Όχι, Ευγένεια, δεν εννοούμε αυτή την πόρτα. Μα γι' αυτό και δεν το κατάλαβα. Εγώ φαντάστηκα τώρα μπήκε πίσω από την πόρτα, είχε λάσπες, τότε τα παπούτσια είχε λάσπες και τέτοια. Πω, εντάξει, και εμένα μου έχει τύχει κάτι τέτοιο. Είναι πολύ άβολη. Εντάξει, όμως. Και πιο πολύ άβολη στιγμή και για τον άντρα πιο πολύ. Γιατί ο άντρας είναι που το βιώνει, που το έχει όλο αυτό το πράγμα πάνω του. Αλλά ξέρεις που μπαίνεις, τι περιμένεις, ότι θα βγουνε λουλούδια από εκεί πέρα? Είναι σαν να μπαίνει η άνοιξη. Κάτι τέτοιο περιμένουμε κι εμείς, αλλά συνήθως. Δεν μπαίνει η άνοιξη, βγαίνει το φθινόπωρο. Τις λάσπες και αυτά, κατάλαβες. Νόμιζε ότι είχα οργασμό ενώ με είχε πιάσει κράμπα και βογκούσα. Ο άλλος να λέει σου κάνα πω ρε, έλα εντάξει.
και η άλλη να υποφέρει. Τι Λοιπόν, το αγαπημένο μου. Κάποια στιγμή, παριστάνοντας τους επαγγελματίες πορνοστάρ, κάναμε επιδρομή σε σεξ shop και προμηθευτήκαμε δονητή, ομοιομαπαίους και φυσικά σφίνα. Butt plug. Η οποία ήταν το πιο άβολο πράγμα που έχω νιώσει ποτέ. Κάποια στιγμή κατά τη διάρκεια της πράξης βάζω το χέρι μου πίσω και καταλαβαίνω ότι σφίνα γιοκ. Την έχει ρουφήξει μέσα. Πέρασε όλη η ζωή από μπροστά μου, πανικόβλητη, σταματάμε τα πάντα, του λέω να τη βγάλει. Αυτός να λέει να πάμε στην τουαλέτα. Να πάει αυτή στην τουαλέτα. Με ποια χέση, θα το... Ξέρω εγώ. Μα λέω χώσε το χέρι και τράβατε, δεν ξέρω τι θα κάνεις. Με τα πολλά λέει τα κατάφερε. Ρε πώς τη βγάλανε. Εκεί έπαιξε πολύ βαζελίνη μάλλον. Εγώ νομίζω ότι εκεί άμα χαθεί κάτι δεν βγαίνει. Πάει, θα μείνει εκεί για πάντα. Αυτή το κατάλαβε, ναι. Ο άλλος λέει χαμπάρι, χάθηκε η σφίνα. Με τα πολλά λέει τα κατάφερε, αυτός την έβγαλε. Να σημειωθεί στο βιογραφικό του ότι είναι και προκτολόγος. Δεξιοτέχνης προκτολόγος. Άβολη στιγμή να βγάζει ήχους στον νινί σου λες και κλάνει. Α, ναι, έχει τύχει πολλές φορές. Εγώ νιώθω, πιστεύω είναι άβολη για τη γυναίκα, γιατί είναι σε φάση δεν είναι αυτό που νομίζεις. Ναι. Και όντως δεν είναι αυτό που νομίζεις. Δεν είναι αυτό που νομίζεις. Κορίτσια, εκμεταλλευτείτε τη φάση. Άμα θέλετε να κλάσετε εκείνη την ώρα, λέει κλάστε. Α, αυτό είναι πολύ καλή ιδέα. Και μετά πείτε, δεν είναι αυτό που νομίζεις, ναι, αγάπη μου, είναι ο αέρας. Η πιο άβολη όταν μας τσάκωσε στα πράσα η κόρη μου. Θυμάμαι να ρωτάει γιατί είστε γυμνοί και εμείς να προσπαθούμε να τη βγάλουμε τρελή, ότι λάθος είδες, δεν κατάλαβες καλά. Α, και το καλύτερο είναι ότι πήγαμε στην πεθερά μου μετά από λίγες μέρες σε οικογενειακό τραπέζι 15 άτομα και εννοείται το είπε μπροστά σε όλους ότι μας έπιασε γυμνούς στο κρεβάτι. Τι να σου πω, δεν έχω ντραπεί πιο πολύ στη ζωή. Πω, εδώ μπαίνει ένα respect στο κοριτσάκι. Η μαμά ήταν έτσι. Η άβολη στιγμή ήταν μετά που έπρεπε να βγούμε και με έχισε μέσα στο μάτι, λες και με έλουζε μάνικα. Και μετά, εκτός του ότι δεν είχα μαζί μου καλλιντικά να καμουφλαριστώ, ήμουν με το μάτι κόκκινο και ερεθισμένο σαν τον Κουασιμόδο. Και κάθε φορά που με κοιτούσε γέλαγε και από πάνω. Άρα ο άντρας πρέπει να πάει σε σνάιπερ, σε στρατό, γιατί έχει καλό στόχο. Εγώ νομίζω ότι δεν έχει καθόλου καλό στόχο για να συμβεί αυτό. Για να πετύχεις μάτι, ρε Μαρία, πρέπει να... Έχεις ολόκληρο πρόσωπο που μπορείς. Δηλαδή... Μάνι το στόμα, ρε φίλε. Αυτό και πας και πετυχαίνεις ντάν κατευθείαν εκεί. Πόσο άστοχος είσαι, ρε φίλε. Στην αρχή που τα είχαμε με τη γυναίκα μου, είχα ένα σοβαρό θέμα με τον νόμο που έβγαινε με το παραμικρό. Το είχα χτυπήσει την μπάλα. Και πάω να το παίξω και πολύ άντρας και καλά να σκίσω το εσώρουχό της. Παλεύαμε μετά να βάλω τον νόμο στη θέση του. Είναι αυτό που λένε σιγά μη σκίσει κάνα σόβρακο. Ένας πρώην με ρωτούσε πολλές φορές κατά τη διάρκεια τι λέει, γύρω στις 6-7 φορές. Τι να λέει ρε αδερφέ, δεν ξέρω τι απάντηση πρέπει, δεν ήξερα τι να πω με τα φορά. Πρέπει να το πεις καλά, εδώ γαμιέμαι. Πραγματικά. Ξέρεις τι, ήθελε ενημέρωση. Τι λέει, τα κάνει καλά. Ήθελε feedback, ναι. Έσταξε μιξούλα από τη μύτη του στο πρόσωπό μου. Αχ, το γλυκούλι. Ποιος έχει μίξεις, παιδιά, να είναι από κάτω, μην είναι από πάνω. Να παίρνετε. Ναι. Τώρα, αν έχετε και οι δύο, κάντε κουταλάκι. Τι λέτε. Ναι. Θα το πω. Στο λέω εγώ μετά. Να μπαίνει και να ξεκαβλώνει είναι μέσα. Εντάξει, τυχαίνουν αυτά. Εμείς οι άντρες κουραζόμαστε, αγχωνόμαστε, τι θα μαγειρέψουμε, να καθαρίσουμε πλυντήρια, να μαζέψουμε το σπίτι, να παίξουμε τα παιδιά. Βέβαια, όλα αυτά τα άγγελα δεν παίρνουν οι άντρες. Και στο μυαλό τους σκέφτονται και μετά ξεκαβλώνουν. Εντάξει, φυσιολογικό. Πάνω στο ψητό λέω, αγάπη μου, κράτα μου τα χέρια δυνατά. Ο άντρας μου στα πρώτα μας ραντεβού, τότε, έρχεται δίπλα μου, μου πιάνει το χέρι και το χαϊδεύει. Και εγώ αυτό τον παντρεύτηκα τον Μπουχέσα. 9 χρόνια μετά τον δουλεύω ακόμη για το σκηνικό. Πραγματικά, εσάς τις γυναίκες δεν τις καταλαβαίνω. Γιατί ρε, του είπε η άλλη, κράτα μου τα χέρια δυνατά. Και ο άλλος πήγε και τη χάιδεψε έτσι. Τι είναι αυτό ρε παπάρα, σου λέω πιάστα δυνατά, θέλω σκληρά πράγματα. Πιάνουμε δυνατά, θέλω λίγο ερωματισμό να με κάνεις λίγο. Κάνουμε λίγο και θέλω εμένα να με βαρέσεις. Ωραία, πρέπει να καταλαβαίνετε πότε θέλουμε τι. Αυτό είναι το πρόβλημα, ότι δεν ξέρουμε πότε θέλετε τι. Αυτό είναι δικό σας πρόβλημα όμως. Όχι, δεν καταλαβαίνουμε γιατί εσείς δεν ξέρετε τι. Εμείς ξέρουμε. Μα αυτό είναι το πρόβλημα, ότι σας κάνουμε εκείνη τη στιγμή και λέτε α, εμείς δεν το θέλουμε αυτό. Ωραία, θέλουμε αυτό. Πάμε και το κάνουμε αυτό. Α, όχι, να σου πω κάτι, πέρασε τώρα, εγώ δεν το θέλω αυτό. Και επειδή δεν το θέλω αυτό, γιατί στο είπα εγώ να το κάνεις αυτό. Και να σου πω κάτι. Ναι, άμα είναι να το λέω, χάνεται. Περίμενε λίγο και μετά, όχι τίποτα άλλο. Δεν το κάνουμε αυτό που μας είπε να το κάνετε και μετά, όχι τίποτα. Παραπονιέστε που λέτε α, κοίτα να δεις, στο είπα να το κάνεις αυτό. Αλλά παρόλα αυτά δεν το έκανες.
Ήμουν σπίτι του και ο πατέρας του έλειπε για ψάρεμα. Ξεκινάει λοιπόν το κάλο και ξαφνικά ανοίγει η πόρτα, ήμασταν γυμνοί. Καλυπτόμαστε με κουβέρτα, ανακρύβομαι πίσω από τον άλλον εγώ και ο πατέρας του με γουρλωμένα μάτια ρωτάει τι γίνεται εδώ και άρχισε να μας περιγράφει τι ψάρι έπιασε. Ίσως λίγο να μπορεί ο πατέρας, κατάλαβα το τι γίνεται εδώ. Κατάλαβα ότι νιώσαν αμήχανα. Ναι. Και λέει πώς θα το κάνω ακόμα πιο αμήχανο, μην κλείσω την πόρτα και βγω έξω. Να κάτσω να διάβολε, δεν ήρθα να... Ολόκληρο παλαμάρι, τόσο Μαρία, τα γνωστά, καμιά ψευτοπορδία από τις τριβές, βήχα στην ώρα εκείνη, τρίχες, ξέρεις που ξέμειναν και τις φάγαμε, τα γνωστά, τα γνωστά. Αυτά είναι τα γνωστά. Αυτά είναι τα γνωστά, ναι. Ποιος δεν έχει φάει λίγη τρίχα, ας πούμε. Όταν ήμουν έγκυος στο δεύτερο παιδί, ο άντρας μου έτσι όπως ήταν από πάνω και πίεσε την κοιλιά μου, αυτόματα άρχισαν τα αέρια να βγαίνουν σαν χιλιάρα μηχανή και από τα γέλια κατουρήθηκα και πήραμε άλλο στρώμα. Εμένα αυτό μου αρέσει. Κοίτα, δεις ρε χιλιάρα, και έσκασε και μετά φύγαν και τα λάδια. Φύγαν και τα λάδια. Την ώρα που είναι ο άντρας μου από πάνω και δίνει πόνο, τον χτυπάει κάποιος στον πισινό του, γυρνάει και βλέπει τον μικρό μας. Αυτό πάντως με τα παιδιά. Πολύ δύσκολο. Θα πρέπει, δεν ξέρω, να κλειδώνει η πόρτα, κάτι να γίνεται, να είσαι σίγουρος ρε παιδί μου ότι δεν θα μπει το παιδί. Αλλά και να μην είναι και σήμα κατά τεθέν ότι όταν κλειδώνει η πόρτα ξέρουμε ότι η μαμά και ο μπαμπάς. Το παιδάκι είναι σαν να έχει έρθει τέλος πάντων εκεί πέρα και το χτυπάει το κολαράκι του μπαμπά, περνάς καλά. Μπράβο ρε πατέρα! Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ όσους το παρακολουθήσατε. Αν μείνατε μέχρι αυτό το σημείο, θέλω να γράψετε από κάτω τα αμυγδαλωτά σου μάτια έκαναν την καρδιά μου κομμάτια. Δεν πολύ ταιριάζει, δεν είναι πολύ καλό. Αλλά δεν πειράζει, γράψτε τέλος πάντων τα αμυγδαλωτά σου μάτια με κάνανε κομμάτια. Και θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe, like και comment και γράψτε μας άμα θέλετε, άμα είστε έτσι άνετοι και αυτό, γράψτε μας και εσείς από κάτω στα σχόλια μια άβολη δική σας στιγμή στο ΣΕΧ με τον ή την σύντροφό σας. Θέλω να μου πεις Ευγένειε, ποια ήταν για σένα η πιο καλή άβολη στιγμή? Τότε που χάθηκε η τάπα μες στο πηγάδι και πέρα, ναι. Για σένα ποια ήταν η πιο έτσι... Αυτό ήταν σοκαριστικό, η αλήθεια είναι, αλλά εμένα μου άρεσε και αυτή με την έγκυο που της φύγανε και τα αέρια και κατουρήθηκε κιόλας. Θεωρώ ότι ήταν... Που φύγανε τα λάδια που... Που φύγανε τα λάδια της μηχανής, ναι, αυτά ήταν τα καλύτερα. Αυτά ήταν παιδιά, τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο, bye!